πεις εσύ. Ο Κοτόπουλος. Έχει πάρει μεγάλο, αλλά είναι ο Δημήτρης ο Περέζος. Ναι, είναι ο άντρας ο παραισθησιογόνος. Δεν μου λες, επειδή πριν λέγαμε για τις προσωπικές ζωές και να τις βγάλεις κάθε φορά στην κάθε εκπομπή, είναι τα παιδιά μου να τα βγάλω, μπας και πάρουμε κανένα πόντο. Ναι! Να τα βγάλω, να δείξω το μικρό, το μεγαλύτερο. Μια σχέση ανάμεσα σε δύο δημόσια πρόσωπα, θα τα πεις αυτά ξερά ή θα είσαι ο Πέτρος Κοτόπουλος? Εγώ λέω ότι δεν το κάνεις. Δεν το κάνεις. Η τηλεθέαση είναι μία υπόθεση. Η τηλεθέαση είναι μία υπόθεση και η αξιοπρέπειά σου και η ζωή σου είναι μία άλλη υπόθεση. Και οι δύο δημόσια πρόσωπα είναι και ο Ιωάννου και η να ποζάρεις για το OK, το hello, το you, το μου και εμένα και μετά ξαναγύρνα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Στημένο παπαράτσι, τι έγινε παιδιά, ξύπνησα. Ποιος? Παιδιά, το παπαράτσι εμένα ούτε Παπαράτσι δεν σε κυνηγάνε. ούτε να με χέσουν. Τζένι, Πέτρο, εσάς. Και καλά κάνουν έτσι πως είσαι. Λοιπόν, έλα, πάμε. Επειδή την Παρασκευή ξέσπασε ένα θέμα τηλεοπτικό, γιατί υπήρξε μια κόντρα στον αέρα, η οποία ξεκίνησε από την εκπομπή του Γιώργου Λιάγκα και της Facebook σε σχέση με τον Στέλιο Ρόκο και σε σχέση με κάποια καρτιά που πετάχτηκαν στον αέρα. Λοιπόν, ο Στέλιος Ρόκος απάντησε στην πρεμιέρα του την Παρασκευή το βράδυ, εκεί που εμφανίζεται με την. Τι Πέτρο? Συνέχισε, ναι, που εμφανίζεται, ναι. Εκεί που εμφανίζεται λοιπόν μαζί με την Νατάσα Θεοδωρίδου, τον Μαΐτα Απέργη. Απάντη στο Λιάγκα. Κάτσε να πει το σχήμα. Κάτσε να πει το σχήμα. Να πεταχτείς να πεις που πάει να μας δείξει ότι είσαι παρουσιαστής. Το λέει και το payroll. Ναι, λοιπόν, το σχήμα ήταν αυτό. Απάντησε λοιπόν σε όλη αυτή την κριτική και τα αρνητικά σχόλια εις βάρος του στην κάμερα και της εκπομπής μας. Δεν με ενδιαφέρει. Τι δεν σε ενδιαφέρει? Δεν με ενδιαφέρει. Δεν μου λες, μόνο η δικιά μας κάμερα ήταν εκεί. Όχι και άλλες κάμερες, αλλά εμείς οι άλλες κάμερες λοιπόν, άκουσε. Συγγνώμη, επειδή μιλάγαμε και πριν για τα προσωπικά και το ένα και το άλλο και εκπομπές και οτιδήποτε άλλο. Άκουσε, ο κύριος Πανουριάς τι έκανε, καλά έκανε τη δουλειά του. Ο άνθρωπος πήγε εκεί να δει τι έγινε και άκουσε και κάτι παραπάνω. Είναι εξαιρετικό παιδί. Δεν με ενδιαφέρει. Άσε με ρε παιδί μου να κάνουμε το θέμα, το βιντεάκι να παίξουμε τώρα. Κοίταξε, τώρα το έχω πάρει ούτε εκτός σεναρίου που λέμε. Εκτός σεναρίου. Άλλες φορές με σένα μπορούμε να το παίζουμε και να είναι εντός σεναρίου. Αυτή τη στιγμή το έχω πάρει εκτός σεναρίου. Αυτό το βίντεο εδώ δεν θα παίξει. Για ποιο λόγο? Διότι εγώ κατηνιά δεν θα κάνω. Δεν είναι κατηνιά. Τέλος, τελείωσε. Συγγνώμη, να σου πω τώρα, μην με τρελαίνεις. Να σου πω. Παιδιά, απάντησε ο άνθρωπος. Ένας καλλιτέχνης απαντά στην κριτική. Δεν κλείνω, εγώ δεν με ενδιαφέρει να κλείσω το στόμα, διότι ξέρω πάρα πολύ καλά ότι κάποιοι άλλοι θα παίξουν, θέλουν να παίξουν. Εγώ με μια εκπομπή που είναι απέναντι και ο οποίος ο καθένας λέει ότι γουστάρει. Όπως και εγώ λέω, μπορώ να πω τη μεγαλύτερη μακακία που έλεγε ο Λαζόπουλος. Λοιπόν, αυτό δεν σημαίνει ότι θα ανοίξουμε ένα λησβερίσι. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Πες για κάποιον άλλο. Εσύ Πέτρο, συγγνώμη τώρα, μπορώ να ρωτήσω κάτι? Όχι, δεν μπορείς. Δεν μπορώ να σε ρωτήσω κάτι, έτσι. Πλαίσιο, φιλικό. Σε ρωτώ. Άμα δηλαδή βγει κάποιος και κράξει κάποιον στην τηλεόραση, πει κάτι αρνητικό εις βάρος του ή σχηματίσει μια υπόθεση εις βάρος του, ένας καλλιτέχνης απαντά. Εμείς δηλαδή τώρα τον ευνοχίζουμε και δεν παίζουμε το βίντεο. Εμένα ο κάθε κουτσός ή ο κάθε κουλός με έχει κριτικάρει και έχει βγει και λένε ακόμα και άνθρωποι τους οποίους δεν τους έχω δει στη ζωή μου παρά μόνο ως φωτογραφία. Λοιπόν, αυτά που κάνουν άλλοι, εγώ δεν θα τα κάνω. Next. Η κατηνιά εδώ δεν θα παίξει. Τελείωσε. Λυπάμαι πολύ Γιώργο Πανουριά από ο κ. Κωστόπουλος. Λυπάμαι και εγώ πάρα πολύ την άλλη φορά να έχει κάτι άλλο πιο. Δεν πειράζει, να το δείτε στα άλλα κανάλια. Χαρίσει ομάδα. Τρέιλερ, δείτε το στον Α. Όχι, θα κλαίμε τώρα γιατί θα το παίξει ο Α. Ας το παίξει ο Α, ο Β και ο Γ. Εγώ δεν το παίζω, τι να κάνουμε. Ναι, αλλά έτσι που τα κάνατε, τώρα τη ζάρα με τον Α. Ναι, ρε παιδιά, γιατί δεν έχει κάμερα του Α. Συνεννοηθείτε μεταξύ σας. Θες να πω κακία? Θες να πω κακία? Έχεις πάθει κακές συνήθειες. Πάμε. Συγγνώμη ρε Πέτρο, να ρωτήσω κάτι ακόμα. Τα καλύτερα σχολεία έχω περάσει. Τέλος. Λυπάμαι πάρα πολύ. Λυπείς στο σπίτι σου και κλάψεις στο μαξιλάρι σου. Εγώ ή ο Ρόκος? Εντάξει ρε εσύ. Πέτρο, μη φύγεις, θα πάω στο Θωμαΐδα Απέργη, έλα πίσω Πέτρο. Μη φεύγεις, δεν γίνεται αυτό. Έλα πίσω στο Θωμαΐδα Απέργη. Θα μείνει ακέφαλο το πρωινό. Έλα Πέτρο.